Είμαι η Νίκη Ρουμπάνη από την γραμμή ΣΟΣ δίπλα σου του Ελληνικού Δικτύου Γυναικών Ευρώπης. Στηρίζω το Noir Project. Είμαι ο Γιώργος Τοκουζίνης από το Καταφύγιο Γυναίκας. Στηρίζω το Noir Project. Είμαι η Κική Πετρουλάκη από το Ευρωπαϊκό Δίκτυο κατά της Βίας. Στηρίζουμε το Noir Project. Είμαι η Αργυρός Κίτσα από τη Σχεδία στην Πόλη. Υποστηρίζουμε το Noir Project. Είμαι η Μαρία Χατζιωαννίδου, πρωταγωνίστρια του Noir Project. Το Noir Project είναι μια ταινία που μιλά για το φαινόμενο της ενδοοικογενειακής βίας. Θα προβληθεί σε εκδηλώσεις των παραπάνω οργανώσεων που αφορούν στην ενημέρωση του κοινού για την αντιμετώπιση αυτού του φαινομένου. Βοηθώντας τη δημιουργία της ταινίας, βοηθάς να κάνουμε ακόμη ένα βήμα για την αντιμετώπιση αυτού του φαινομένου. Περισσότερες πληροφορίες στο www.thenoirprojectmovie.org. Facebook The Noir Project. Twitter @NoirProjectMovie.